Τώρα να περάσουμε στο κομμάτι της συζήτησης. Υπάρχουν κάποιες ερωτήσεις που θα θέλατε να Ήθελα να ρωτήσω, τα απόκρυφα της νεκράς θαλάσσης είναι πανομοιότυπα με τα απόκρυφα Ευαγγέλικα? Εκείνα είναι η χειρόγραφα της νεκράς θαλάσσης, δεν είναι απόκρυφα, είναι άλλη κατηγορία. Χειρόγραφα. Τα χειρόγραφα της όχι, είναι διαφορετική κατηγορία κειμένων. Τα απόκρυφα είναι κείμενα τα οποία μας είναι γνωστά και οι κώδικες, τα χειρόγραφα της νεκράς θαλάσσης, ανακαλύφθηκαν νωρίτερα. Τα χειρόγραφα της νεκράς θάλασσας ανακαλύφθηκαν όλα σε σπήλια του Κουμράν, στην έρημο της Ιουδαίας, κάποια στιγμή από το 1945 και μετά. Μέχρι το 1965 ανακαλύπτονταν κείμενα. Τελευταία ανακαλύφθηκαν γύρω στο 1965-66. Σήμερα έχουν εκδοθεί σχεδόν όλα. Εκείνα όμως είναι αρχαιότερα και της Καινής Διαθήκης. Τα ισαϊκά κείμενα του Κουμράν, σήμερα υπάρχει μια μεγάλη συζήτηση αν αυτά ήταν κείμενα των Εσέων, γιατί έχουν βρεθεί όχι μόνο κείμενα ισαϊκά. Οι Εσέοι ήταν μια θρησκευτική ομάδα η οποία ήταν διαφορετική, είχε αποκλείσει από τον επίσημο Ιουδαϊσμό. Είχε κατασταθεί εκεί στο Κουμράν και τα περισσότερα από αυτά τα κείμενα είναι προϊόντα δικά τη. Έχουμε δηλαδή έναν διαφορετικό Ιουδαϊσμό μέσα στα κείμενα. Τα κείμενα αυτά όμως έχουν γραφτεί όλα, μα όλα, στα εβραϊκά και ελάχιστα στα αραμαϊκά. Δεν έχουν ούτε ένα κείμενο στα ελληνικά. Αυτοί λοιπόν ήταν φανατικοί χασιδοί, όπως τους λένε οι Ιουδαίοι, οι οποίοι πήγαν στην έρημο γιατί είχαν αντίρρηση με τον κανονικό ιερέα που είχε κατασταθεί μετά τον Σίμωνα των Ιουδαίων στην Ιερουσαλήμ. Είχαν έναν αρχηγό, τον ακολούθησε η ομάδα αυτόν τον αρχηγό, ήταν οι ιερείς οι περισσότεροι και δημιούργησαν αυτά τα κείμενα. Στα σπήλια τα οποία βρέθηκαν τα χειρόγραφα, βρέθηκαν όμως και αντίγραφα των κανονικών βιβλίων της Παλαιάς Διαθήκης. Σήμερα, όσοι από εσάς πάτε στην Ιερουσαλήμ, στο μουσείο και στο Rockefeller που υπάρχει στο μουσείο, με αυτό το περίεργο σχήμα, που είναι ουσιαστικά το κάλυμα ενός αγγείου, μέσα στο οποίο βρέθηκαν πολλά τα χειρόγραφα, υπάρχει ένα 11μέτρο χειρόγραφο του βιβλίου του Ισαΐα. Μέχρι να ανακαλυφθούν τα χειρόγραφα της νεκράς θάλασσας, τα αντίγραφα των κειμένων της Παλαιάς Διαθήκης που είχαμε, όσα είχαν ανακαλυφθεί ανά τον κόσμο μέχρι τότε, ήταν όλα πολύ μεταγενέστερα. Ήταν από τον 6ο-7ο αιώνα μετά Χριστόν. Αν και λοιπόν τα κείμενα της Παλαιάς Διαθήκης είναι αρχαιότερα από την Καινή, τα αντίγραφα που είχαμε ήταν όλα μεταγενέστερα από τα αντίγραφα της Καινής. Τότε όμως, γι' αυτό τα κείμενα τα ισαϊκά της νεκράς θάλασσας, που μιλάμε όπως τα λέμε, όταν ανακαλύφθηκαν κατά τον περασμένο αιώνα, ήταν η σπουδαιότερη ανακάλυψη που έγινε τον αιώνα που πέρασε. Γιατί εκτός ότι φώτισαν μια ομάδα για την οποία δεν ξέραμε τίποτα απολύτως πριν, είχαμε μόνο υποψίες από κείμενα του Φίλωνα, του Ιώσιφου κτλ. Δείξανε πολλά πράγματα για τον Ιουδαϊσμό της εποχής του Ιησού. Μόνο ένα κείμενο, το 4.521, ένα χειρόγραφο το οποίο μας φέρνει πολύ κοντά σε μια εκδοχή του Μάρκου για τον αναμενόμενο Μεσσία, έχει μοιράζεται, ας το πούμε, μια κοινή ιδέα. Δεν έχει καμία σχέση όμως ούτε με τα απόκριφα χριστιανικά, ούτε με τα απόκριφα της Παλαιάς Διαθήκης. Προς αντίκρουση τρίτων, ήθελα να ρωτήσω ότι οι νεκραναστάσεις συνέβησαν και σε άλλες θρησκείες που ευαισθητεύουν. Ναι, βέβαια. Ναι. Και ήθελα να ρωτήσω, η δασκαλία του Ιησού είχε οικουμενικό χαρακτήρα. Αγκάλιας δεν. Η συναρκή της εμφανίσεως του χρησιμοποιήθηκε μήπως χρησιμοποιήθηκε από τον Ιουδαϊσμό για να διαρρήξει τον Ελληνισμό και αυτό είχε ως επακόλουθα εγκρισμό της Αλεξανδρινής Βιβλιοθήκης από σιωπιστά Βάκωνα και Οβιενιανή. Χιλιάδες πάπυροι πυρβολήθησαν της Περγάμου και άλλες εντός κλαδικού χώρου. Αυτό είναι και την πλαστογράφηση της ελληνικής ιστορίας. Και μετά ήρθαν οι τρεις ιεράρχες και απέκτησαν, ας πούμε, τον ελληνικό χαρακτήρα και προσέδωσαν ελληνική χρειά στον χριστιανισμό. Και διέσωσαν τον χριστιανισμό και τον ελληνισμό παράλληλα. Δηλαδή δεν χρησιμοποιήθηκε ο χριστιανισμός από τους ιδεοδαϊστάς να καταπολεμήσουν τον ελληνισμό τότε. Βάλατε πολλά θέματα τώρα. Είναι θέματα με τα οποία συζητούνται έξω. Σύμφωνοι. Και πρέπει να απαντήσουμε. Σύμφωνοι. Δεν πρέπει να δεχόμεθα ως έχουν. Σύμφωνοι. Καταλάβατε, υπάρχουν πάρα πολλά. Σύμφωνοι. Κοιτάξτε, τα πρώτα κείμενα, τα πρώτα βήματα της χριστιανικής γραμματείας που έχουμε είναι τα κείμενα του Παύλου. Τα κείμενα του Παύλου γράφονται σε κοινότητες εκτός Παλαιστίνης. Απευθύνονται δηλαδή σε κοινότητες που είναι μεικτές ως επιτοπλίστων, έχουν ιδιοχριστιανούς και εθνικοχριστιανούς. Άρα λοιπόν το μήνυμα του Ιησού είναι οικουμενικό, αλλά φεύγει από τα στενά πλαίσια της Παλαιστίνης. Το κίνημα του Ιησού ήταν ένα ευρωπαϊκό κίνημα το οποίο κινήθηκε γύρω από τη Γαλιλαία. Έφτασε κάποια στιγμή στην Ιερουσαλήμ και εκεί έλειξε. Από εκεί όμως μετά αρχίζει κάτι άλλο το οποίο είναι εικαστικό.
έχουμε τον Παύλο, ο οποίος κινείται στα μεγάλα αστικά κέντρα, ιδρύει μεγάλες κοινότητες. Και από εκεί και μετά έχουμε τη μεταφορά του μηνύματος του Ευαγγελίου στον εθνικό κόσμο. Όπου πλέον η πλειοψηφία δεν είναι οι Ιουδαίοι, αλλά οι εθνικοί. Άρα λοιπόν καταλαβαίνετε ότι ήδη από εκεί έχει επιτευχθεί ένα τέτοιο θέμα. Τώρα, για την κοινότητα της Αλεξάνδρειας και το παράδειγμα που είπατε εκεί πέρα ότι πράγματι κατέστρεψαν χριστιανοί και την Αλεξανδρία Βιβλιοθήκη, κάνανε τα έκτροπα εκεί πέρα, οδήγησαν στον θάνατο την Υπατία και όλα αυτά. Αυτά όλα ουσιαστικά είναι η μάχη των πρώτων χριστιανικών αιώνων μεταξύ εθνικοχριστιανών, χριστιανών, εθνικών, χριστιανών, Ιουδαίων κλπ. Τα οποία δυστυχώς συνέβησαν. Και μετά έχουμε ακριβώς και η επανάληψη, αλλά σε μικρότερη ένταση λίγο αργότερα. Αυτό όμως είναι ένα ανεξάρτητο κομμάτι που έχει να κάνει με μια κοινότητα την οποία δεν ξέρουμε τίποτα. Την Αλεξάνδρεια δηλαδή προφανώς δεν ξέρουμε ούτε ποιος την ιδρύει, ούτε ποιοι είναι οι Ιουδαιοχριστιανοί, εθνικοχριστιανοί, τι συμβαίνει. Και κάποια στιγμή τη βρίσκουμε πρώτη φορά εκεί στον Πάγκαλο και στον Δήμο των Αλεξανδρέα. Αλλά στον 2ο αιώνα. Μέχρι να φτάσουμε στον 2ο αιώνα, η Αλεξάνδρεια προφανώς έχει μια αρμάζουσα χριστιανική κοινότητα, για την οποία όμως δεν ξέρουμε τίποτα από κανένα κείμενο. Και δεν ξέρουμε κανένας να υπήρχε εκεί, ποιος πήγε εκεί, ποιος δημιούργησε την κοινότητα της Αλεξάνδρειας, στο σκοτάδι. Οπότε αυτό το κομμάτι είναι αρκετά δύσκολο. Από εκεί και μετά όμως όλα τα υπόλοιπα, τα οποία δεν μπορούμε να αρνηθούμε δυστυχώς, τα οποία συνέβησαν, δεν έχουν καμιά σχέση όμως με το μήνυμα του χριστιανισμού, έτσι. Ορίστε. Στην αρχή και στο τέλος, αφήσατε να νοηθεί, έτσι κατάλαβα ότι τα λεγόμενα κανονικά Ευαγγέλια δεν πρέπει να τα παίρνουμε σαν πηγές ή σαν ιστορικά βιβλία, πιο πολύ σαν πνευματικά, θεολογικά κτλ. Στην πορεία όμως. Πρωτίστως, να χρησιμοποιείτε τη διάσταση. Στην πορεία όμως, πήρατε τα κανονικά Ευαγγέλια σαν ιστορική πηγή και χαρακτηρίσατε όλα τα άλλα τα Ευαγγέλια, τα μη κανονικά, τα απόκριφα κτλ. Σαν ότι δεν είπαν την αλήθεια, ότι είχαν και παραμύθια μέσα κτλ. Μήπως τελικά και τα κανονικά και τα μη κανονικά λέγανε ωραία παραμυθάκια τα οποία απλώς τα κανονικά βολεύτηκαν για τους γεωπολιτικούς λόγους της εποχής εκείνης με τον λεγόμενο Μεγάλο Κωνσταντίνο του 320 στην πρώτη σύνοδο και τα άλλα απορριφθήκαν γιατί. Και επίσης υπάρχει ακόμα μια πλευρά. Ας μην ξεχνάμε ότι όλα αυτά φτιαχτήκαν, στρογγυλευτήκαν κτλ. Όλους τους αιώνες, ξεκινώντας πριν από το Μεσαίωνα και στο Μεσαίωνα, προσθέτοντας και αφαιρώντας αυτός που μετέφερε το χειρόγραφο από χειρόγραφο σε χειρόγραφο. Θέλω να υποστηρίξω ότι υπάρχει ένα ζήτημα ιστορικότητας σε αυτό το γεγονότο. Σαφώς. Και εντάξει, και υπάρχει ολόκληρη σχολή σκέψης, η οποία δεν είναι μόνο μαρξιστική. Δηλαδή οι πρώτοι που βρήκαν αντιφάσεις στον Ευαγγελίο κτλ. Ξεκινάνε από το 1800. Γιατί υποστηρίζουν ότι όλα αυτά τα γεγονότα δεν έχουν ιστορική βάση. Είναι απλώς ένα θεολογικό ρεύμα το οποίο δημιουργήθηκε στα πλαίσια του Ιουδαϊσμού και οι συγκεκριμένες συνθήκες το οδήγησαν να πάρει τον χαρακτήρα αυτόν. Αλλά κατά τα άλλα είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον και το ζήτημα των λεγόμενων απόκριφων Ευαγγελιών, ή απόκριφων, φανερά από την πρώτη περίοδο, αλλά και το ζήτημα των αιρέσεων. Γιατί πίσω από τις αιρέσεις, αν δείτε στους γνωστικιστές, στους γνωστικούς, ναι, ουσιαστικά κρύβονται κοινωνικά κινήματα της εποχής εκείνης, τα οποία όμως επειδή η κυρίαρχη ιδεολογία δεν μπορούσε να εκφραστεί με το ζήτημα της θρησκείας, εκφράστηκαν με τη μορφή των αιρέσεων. Δηλαδή πίσω από όλα, οι καθαροί μετά όλοι αυτοί κτλ. Ήταν κοινωνικά ουσιαστικά κίνηματα, τα οποία απλώς είχαν θρησκευτική κάλυψη. Δηλαδή δεν μπορώ να καταλάβω αυτό γιατί να σκοτώνονται άνθρωποι μεταξύ τους για το αν, ας το πούμε, ήταν, πώς το λένε, πρωτότοκος ο Χριστός, πώς το είπατε κιόλας, που αναστήθηκε πρώτος και δεν ήταν άλλοι. Δηλαδή ουσιαστικά υπήρχαν κοινωνικές βάσεις. Απλά φαινόταν αυτό. Και κάτι επίσης για το τελευταίο. Τα χειρόγραφα του Κουμράνου, όταν εμφανίστηκαν, έκαναν πάταγο στις τότε εκκλησίες και την Ορθόδοξη και κυρίως την Μισγανεφίλιο, κυρίως την Καθολική, η οποία προσπάθησε να αποδείξει ότι είναι ψεύτικο, ότι είναι κατασκευασμένα κτλ. Απλά σε μια πορεία αποδείχθηκε ότι και πραγματικά ήταν και έδειχναν μια πλευρά της εποχής εκείνης την οποία δεν είχαμε ξαναδεί. Αυτά. Έκανα και παρέμβαση μαζί και πολύ ωραία. Καλά κάνατε. Ναι, και εσείς θέσατε πολλά θέματα. Ας τα πάρουμε από την αρχή. Θα μπορούσαμε να κάνουμε μια συζήτηση διαφορετική για αυτά. Δεν θα πάρει την πλευρά. Αυτό ευχαριστώ. Κοιτάξτε, το ζήτημα της ιστορικότητας ή της ιστορικότητας των Ευαγγελίων έχει δύο πλευρές. Από τη μία έχει διασωθεί ένας ιστορικός πυρήνας, ο οποίος δεν μπορούμε να τον αμφισβητήσουμε. Έχουμε δηλαδή εξωτερικές μαρτυρίες ή, εν πάση περιπτώσει, κείμενα τα οποία στηρίζουν όλα αυτά τα οποία βρίσκουμε στα κανονικά Ευαγγέλια. Και από την άλλη έχουμε και διηγήσεις μυθώδεις στα Ευαγγέλια ή, εν πάση περιπτώσει, στοιχεία θεολογικής επεξεργασίας
τα οποία επικάθονται στις κανονικές διηγήσεις για διάφορους λόγους. Αλλά δεν είναι η ίδια βάση η θρησκευτική με τα απόκριφα κείμενα, είναι διαφορετική. Εξηγώ κατευθείαν για να μην παρεξηγηθώ. Ας το θέσουμε διαφορετικά. Ό,τι συμβαίνει σε αυτό που μας διηγούνται τα Ευαγγέλια, συμβαίνει το διάστημα, είπαμε πότε. Τη στιγμή που έχουμε δύο εκδοχές για την γέννηση του Ιησού, θα πρέπει να βάλουμε την γέννηση του Ιησού μέχρι τον θάνατο και την Ανάσταση. Πέστε ότι είναι χρονικά γύρω από το 4-6 π.Χ. μέχρι το 33-34-35 μετά Χριστό. Άρα αυτό είναι το πρώτο στρώμα. Έχουμε έναν χρόνο. Το χρόνο όχι της αφήγησης, και τα Ευαγγέλια γράφονται από το 64 και μετά. Άρα από το 30 που συμβαίνει το καθοριστικό χρόνο, έχουμε ήδη 35 χρόνια απόκληση. Επομένως λοιπόν έχουμε ένα στρώμα, το ιστορικό, το αυθεντικό, που συμβαίνει ενώ τρέχουν τα γεγονότα, όταν ο Ιησούς δραστηριοποιείται στη Γαλιλαία. Μετά έχουμε έναν άλλο χρόνο, όπου τα γεγονότα μετά την Ανάσταση, που ακολουθούν και κηρύττουν οι μαθητές, τα διαδίδουν δηλαδή, είναι ένα δεύτερο στρώμα, όπου εκεί οι μαθητές διηγούνται, κηρύττουν κτλ. Το τι έκανε ο Ιησούς σε αυτό που μας λέει το πρώτο στρώμα. Και μετά έχουμε ένα τρίτο στρώμα, που είναι από το 60 μέχρι το τέλη του πρώτου αιώνα, αρχές δεύτερου κτλ. Οπότε είναι το τελευταίο κείμενο της Καινής Διαθήκης, όπου εκεί έχει καταγραφεί από ανθρώπους που άκουσαν από τους Αποστόλους, αυτό που άκουσαν στο δεύτερο στρώμα, σε αυτή τη μορφή που τον έχουμε εμείς σήμερα. Εμείς λοιπόν σήμερα έχουμε ένα τρίτο στρώμα. Άρα λοιπόν, το δεύτερο στρώμα έχει πάρει τον ιστορικό πυρήνα, τη διήγηση όπως ακριβώς είναι, και της έχει δώσει ήδη μια θεολογική επεξεργασία. Για αυτούς που κηρύττουν ποιος είναι ο Ιησούς, δεν είναι το ίδιο πράγμα με τους ίδιους όταν ζούσαν τα γεγονότα να τρέχουν. Ασφαλώς το καταλαβαίνετε όλοι γιατί. Γιατί έχει γίνει το καθοριστικό γεγονός της Ανάστασης. Και πλέον δεν βλέπουν τον Ιησού από τη Ναζαρέτ, βλέπουν τον Υιό του Θεού. Αυτό που δεν πίστευαν στην αρχή ή δεν μπορούσαν να εξηγήσουν. Οι Ευαγγελιστές που γράφουν άλλα 30 χρόνια μετά, καταλαβαίνετε ότι έχουν ήδη οι ίδιοι διαμορφωθεί μέσα σε μια τέτοια χριστιανική παράδοση και καταγράφουν αυτό το οποίο άκουσαν, ό,τι έγινε. Επομένως, έχουμε ακόμη περαιτέρω θεολογική επεξεργασία. Επομένως, η δική μας δουλειά, αν θέλουμε να το κάνουμε αυτό, και αν θέλουμε να δούμε τι πραγματικά είναι ιστορικό με την πραγματική αξία που δίνουν σήμερα οι ιστορικοί, θα πρέπει να πάμε κάτω από το στρώμα 2, να δούμε το στρώμα 1 και να δούμε τι συνέβη εκεί. Αυτό είναι πολύ δύσκολο. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Γιατί η ιστορία και η θεολογία στα κανονικά κείμενα διαπλέγονται με τέτοιο τρόπο που αν αφαιρέσουμε το θρησκευτικό κομμάτι, τελικά μας μένει ένας ελάχιστος ιστορικός πυρήνας και πολλές φορές πέφτουμε έξω.